Ανώτεροι αξιωματούχοι των μυστικών υπηρεσιών ανέκριναν τον ταγματάρχη για τις συνθήκες κάτω από τις οποίες κατόρθωσαν οι Κενιάτες πράκτορες να απαγάγουν τον Κούρδο ηγέτη και τελικά να βρεθεί στα χέρια της ΜΙΤ και στα κελιά του νησιού Ήμραλη. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Δευτέρα, 14 Οκτωβρίου του 2024. Να κάνω μια γενική εισαγωγή για την κατάσταση που επικρατεί στο βόρειο και στο νότιο μέτωπο πριν μπούμε στα θέματά μας. Ξέρετε, το βόρειο μέτωπο, όπως είχαμε πει και στην αρχή, παρότι υπάρχει πυρηνική δύναμη εκεί, η Ρωσία που απειλεί να χρησιμοποιήσει τα πυρηνικά της και το απείλησε πολλές φορές, ίσως και λόγω των αμερικανικών εκλογών αυτό το ενδεχόμενο απομακρύνεται και η έκπληξη μπορεί να μας προέλθει από το άλλο μέτωπο, από το μέτωπο από το Ισραήλ. Γιατί το λέω αυτό? Οι ΗΠΑ σήμερα έστειλαν αυτό το σύστημα το αντιπυραυλικό, το THAAD, που είναι το καλύτερο αντιπυραυλικό, αντιβαλιστικό σύστημα στον κόσμο. Αυτό είναι κοινώς αποδεκτό. Τέλος πάντων, με βάση αυτά που γνωρίζουμε, για να μην λέμε και υπερβολές, αυτό είναι το καλύτερο σύστημα με βάση αυτά που γνωρίζουμε. Το έστειλε μαζί με 100 στρατιωτικούς, οι οποίοι και θα είναι και οι χειριστές αυτού του συστήματος. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι στην απάντηση του Ιράν θα συμμετέχει αυτή η μοίρα για να αποκρούσει τα ιρανικά βλήματα, τους πυράβλους που θα κατευθύνονται, αν απαντήσει το Ιράν, εναντίον του Ισραήλ. Εάν όμως κάποιος από αυτούς τους πυράβλους χτυπήσει Αμερικανούς στρατιώτες, τότε, όπως καταλαβαίνετε, έχουμε εμπλοκή. Δεν ξέρω αν αυτό σημαίνει πόλεμος, αλλά έχουμε εμπλοκή. Οι Ιρανικοί πύραυλοι χτυπούν Αμερικανούς στρατιώτες. Θα τα δούμε αυτά μετά. Αν υπάρξει κάτι τέτοιο λοιπόν, εάν οι ΗΠΑ παραστεί ανάγκη, υπόψη ότι έρχεται και το Τρούμαν, το αεροπλανοφόρο, βρίσκεται κοντά στη Σούδα, που είχε μετά μια μέρα δρόμος είναι, μια μέρα θάλασσα είναι, για να βρεθεί στην εμπόλεμη ζώνη. Εάν υπάρξει λοιπόν ενεργός εμπλοκή των ΗΠΑ σε πόλεμο με το Ιράν, τότε πιστεύω ότι είμαστε στον προθάλαμο ενός μεγάλου πολέμου. Δεν ξέρω αν μπορούμε να τον ονομάσουμε παγκόσμιο πόλεμο, αλλά στον προθάλαμο ενός μεγάλου πολέμου. Γιατί δεν ξέρουν πώς θα αντιδράσει η Ρωσία, η Κίνα ή άλλοι παράγοντες. Ένας φίλος της εκπομπής από τη Γερμανία μας έστειλε ένα σημείωμα. Αξίζει να το διαβάσουμε. Κύριε Καλεντερίδη, ονομάζομαι Αθανάσιος Ζέλκας. Τον πήρα τηλέφωνο και μου έδωσε την άδεια να πω το όνομά του. Πρώτα απ' όλα να σας ευχαριστήσω για το έργο που κάνετε υπέρ της Ελλάδος στο παρελθόν σας και φυσικά να σας ευχαριστήσω που μας ενημερώνετε και στο παρόν. Σας παρακολουθώ όποτε έχω χρόνο, διότι η εργασία και οι συνθήκες στη ζωή μου αυτή τη στιγμή δεν μου το επιτρέπουν. Ζω στη Γερμανία και βλέπω από εδώ τα χάλια μας που δεν έχουν πάτος στην Ελλάδα. Πράγματι η επαρχία πεθαίνει.
δεν γεννιούνται παιδιά και απλά περιμένει το κράτος να πεθάνουν οι Έλληνες ώστε να αντικαταστήσει τον ελληνικό πληθυσμό με λαθρομετανάστες. Οι Έλληνες δεν κάνουν παιδιά, διότι επικρατεί στην Ελλάδα η ανασφάλεια και δεν υπάρχει σταθερότητα πουθενά πέραν του δημοσίου. Σαν να μην έφτανε αυτό, έχουμε και μια τρομακτική υποβάθμιση της παιδείας από την μεταπολίτευση και έπειτα, ώστε να μην ξυπνήσει ποτέ αυτός ο λαός και η χειραγώγησή του να είναι εύκολη. Είμαστε ένα κράτος αποικία, διότι οι νόμοι που έχουμε μόνο σε αποικίες υπάρχουν. Παραιτήθηκα από τον στρατό διότι δεν άντεχα να βλέπω άλλο την προδοσία και έφυγα στο εξωτερικό γιατί ήλπιζα ότι αν δεν τα βλέπω, αφού δεν θα είμαι στην Ελλάδα, θα ξεχάσω. Κι όμως έκανα λάθος. Τα βλέπω από εδώ ακόμα καλύτερα και κατάλαβα σε τι φάκα μας έχουν βάλει οι Γερμανοί με τους προδότες πολιτικάντιδες που μας διοικούν. Επειδή το επόμενο διάστημα θα επιστρέψω στο χωριό μου, ελπίζω να μου δοθεί ο τρόπος ώστε να σας γνωρίσω. Τέλος πάντων, με εκτίμησε Αθανάσιος Ζέλκας. Επειδή μίλησε για το δημογραφικό, μπορείτε να αναζητήσετε στο διαδίκτυο δημοσιεύματα που λένε ότι στα νησιά του Βορείου Αιγαίου υπάρχει έντονο δημογραφικό πρόβλημα και αντιλαμβάνεστε τι σημαίνει νησιά τα οποία διεκδικεί η Τουρκία με τον ένα ή τον άλλο τρόπο να μένουν χωρίς παιδιά, χωρίς νέους, ενώ θα έπρεπε να είναι πρώτη προτεραιότητα Εύρος, Θράκη, γενικώς ιδιαίτερα Εύρος, νησιά μέχρι το Καστελόριζο. Πρώτη προτεραιότητα. Ξέρετε, σας το είχα διαβάσει κάποια στιγμή. Ο Σάββας Αναστασιάδης είχε στείλει μια επιστολή στον Αντώνη Σαμαρά όταν ήταν πρωθυπουργός και του είχε κάνει ορισμένες προτάσεις για το Καστελόριζο, δηλαδή να πάει μια σχολή λιμενοφυλάκων, μια σχολή εμποροπλιάρχων του εμπορικού ναυτικού, του εμπορικού αφού είναι εμποροπλίαρχοι, να πάει έδρα του Υπουργείου Ναυτιλίας, να έχει 2 έδρες, μία στον Πειραιά και μία στο Καστελόριζο και να υποχρεούνται να δέχεται τους εφοπλιστές μόνο στο Καστελόριζο. Να πάρουν το αεροπλανάκι τους ή το ελικοπτεράκι τους να πάνε εκεί, ούτως αν γινόταν αυτό και κάποιες άλλες προτάσεις, μέσα σε μία δεκαετία το Καστελόριζο θα είχε 5.000 κατοίκους. 5.000 κατοίκους και όχι 300 άτομα που οι άνθρωποι πραγματικά φυλάνε θερμοπύλες με υποβαθμισμένη υγεία και με 1.002 άλλα προβλήματα. Γιατί το είπε αυτό το παράδειγμα? Δεν έκανε τίποτα ο Σαμαράς τότε. Γιατί το είπε αυτό? Διότι δεν έχουν ως στόχο την επιβίωση της Ελλάδας. Πραγματικά δεν είναι ο στόχος τους αυτός. Ο στόχος τους είναι όταν αναλαμβάνουν την εξουσία να μην τους συμβεί η στραβή και γραφτούν στην ιστορία για την ιστοροφημία τους και από εκεί και μετά να εξυπηρετήσουν τα μεγάλα συμφέροντα. Μου έλεγε φίλος πολιτικός, υψηλόβαθμος, συγκεκριμένος πολιτικός, με νευραλγικό πόστο αυτή τη στιγμή στην κυβέρνηση του Μητσοτάκη, ότι το μοναδικό, πάλι σε τεράστιο Υπουργείο, το μοναδικό του μέλημα ήταν να εξυπηρετεί τους μεγάλους. Ζούσε στο Υπουργείο για να εξυπηρετεί τους μεγάλους. Δεν γίνεται έτσι η Ελλάδα. Τώρα, καταρχάς, αυτά τα ζητήματα απαιτούν συνένεση, απαιτούν άνοιγμα στην κοινωνία, συζητήσεις στο δημογραφικό, να στηρίξει και ο κόσμος. Είδαμε ο άλλος από την Αμερική, στήριξε στην οικογένεια στα φουρνά. Να στηρίξει ο κόσμος, να γίνει κτήμα της κοινωνίας, μέλημα της κοινωνίας η ανάγκη να ενισχύσουμε το δημογραφικό. Αυτοί άλλες προτεραιότητες έχουν, να μην ξύνω παλιές πληγές τώρα. Ητοπάθεια, υποχωρητικότητα, κατευνασμός. Θέλω να ευχαριστήσω την κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών για την πρωτοβουλία και τη βοήθειά τους. Το ντόμινο των υποχωρήσεων στο Αιγαίο του Σταύρου Καλεντερίδη κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Ινφογνώμων. Το βιβλίο εμβαθύνει ιστορικά στις 3 κρίσεις που οδήγησαν την Ελλάδα στην ανοχή της αναθεωρητικής πολιτικής της Τουρκίας μέχρι σήμερα. Εισβολή και κατοχή του βόρειου τμήματος της Κύπρου, δόγμα γαλάζιας πατρίδας, τουρκολιβικό μνημόνιο. Συγκλονιστικές αποκαλύψεις μέσα από προσωπικές συνεντεύξεις διπλωματών, στρατιωτικών και πολιτικών, αποχαρακτηρισμένα αρχεία των ΗΠΑ και πρακτικά της Τουρκικής Βουλής. Αποκτήστε το βιβλίο με ένα κλικ στο infognomon.gr. Silent scan.
Υπάρχει ένας ευρωβουλευτής, τον οποίο δεν τον ξέρω προσωπικά, λέγεται Κώστας Μαυρίδης, είναι στο Δίκο, Έλληνας της Κύπρου φυσικά, ο οποίος ίσως είναι μακράν ο καλύτερος ευρωβουλευτής και από Ελλάδα και από Κύπρο. Μακράν. Και το λέω αυτό διότι με ενημερώνουν φίλοι μου Αρμένοι, Κούρδοι από τις Βρυξέλλες, ότι αυτός ο άνθρωπος μέρα νύχτα ασχολείται και με τα προβλήματά τους, εμείς τους πουλήσαμε ξέρετε, και είναι ενεργότατος. Εδώ λοιπόν θα σας διαβάσω ένα άρθρο του και πρέπει τα άρθρα να τα διαβάζουμε και με βάση τη σοβαρότητα αυτού που γράφει, του γράφοντος. Αν είναι άνθρωπος που ξέρει, αν είναι άνθρωπος που έχει πρόσβαση, τότε έχουν ιδιαίτερη σημασία. Εν προκειμένου, το άρθρο αυτό έχει τεράστια σημασία. Για να δούμε λοιπόν τι μας λέει ο κύριος Κώστας Μαυρίδης. Η διαχρονική συμπεριφορά της Τουρκίας, Κύπρος 1974, Συρία, Λιβύη, Ιράκ, Κουρδικό, καταδεικνύει ότι διεκδικεί συνεχώς, αλλά επιτίθεται στρατιωτικά μόνον όταν απέναντί της έχει ένα εντελώς αδύνατο θύμα. Με άλλα λόγια, η Τουρκία αν δεν είναι εξασφαλισμένη η επιτυχία του εγχειρήματος και αν δεν έχει και πράσινο φως από κάποια μεγάλη δύναμη, δεν κάνει βήμα. Ή μπορεί να εκμεταλλεύεται, όπως ο λύκος στην Αντάρα χαίρεται, κάνει ένα κενό και τρέχει και το καλύπτει. Κατά τα άλλα, δεν έχει αποτολμήσει μέχρι στιγμής ποτέ από το 1923 μέχρι σήμερα μία πολεμική αναμέτρηση απέναντι σε έναν οργανωμένο στρατό κράτους. Ποτέ. Το 1974 δεν ήταν πόλεμος αυτό ήταν προδοσία και παράδοση. Μία στρατιωτική περιπέτεια χωρίς εξασφαλισμένο επιτυχές αποτέλεσμα αποτελεί τεράστιο κίνδυνο για την επιβίωση του τουρκικού καθεστώτος και τη συνοχή της χώρας την επόμενη μέρα. Στην κορύφωση της πορείας σύγκρουσης Ελλάδας-Τουρκίας το 2020, ο Ρους Ρέις, που βεβαιώθηκε ότι η Τουρκία δεν επιδιώκει γενική σύραξη, επιβεβαιώθηκε ότι η Τουρκία δεν επιδιώκει γενική σύραξη, αλλά επιδιώκει να ακυρώσει τους σχεδιασμούς Ελλάδας, Κύπρου στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο. Αυτός ήταν ο στόχος του Ρους Ρέις, όχι να κάνει πόλεμο, μετατρέποντας τις τουρκικές παρανομίες σε διμερείς διαφορές. Η δύναμη ισχύως της Ελλάδας σε συνδυασμό με την αποφασιστικότητα για προάσπιση της κυριαρχίας και των εθνικών κυριαρχικών δικαιωμάτων, εν ανάγκη με γενική και ασύμμετρη ανταπόδοση, απέτρεψε τότε τον πόλεμο. Η δύναμη της Ελλάδας σε συνδυασμό με την αποφασιστικότητα για προάσπιση της κυριαρχίας και των εθνικών κυριαρχικών δικαιωμάτων εν ανάγκη με γενική και ασύμμετρη ανταπόδοση, απέτρεψε τότε τον πόλεμο. Άλλωστε δόθηκαν πολλές αφορμές στην Τουρκία που θα μπορούσε να δημιουργήσει άλλες τόσες, αν επιθυμούσε, γενική σύραξη με την Ελλάδα και δεν το έκανε. Εντάξει, τώρα εδώ υπάρχει και η διαφορετική ανάγνωση. Γιατί να το κάνει? Αν πετυχαίνει με κάθε κρίση μικρές οπισθοχωρήσεις της Ελλάδας, θα πετύχει το στόχο χωρίς πόλεμο, εκ του ασφαλούς. Εν πάση περιπτώσει, στην Ευρωπαϊκή Ένωση και όχι μόνο, προσέξτε εδώ τι έγινε τότε. Υπήρξαν, έπαιξε ρόλο ο Μαυρίδης, υπήρξαν έντονες καταδίκες των τουρκικών παρανομιών. Λόγω και της ευρύτερης αντιδυτικής συμπεριφοράς της Τουρκίας και του Ερντογάν, διάφορα κράτη, Ηνωμένες Πολιτείες, Γερμανία, Σουηδία, Νορβηγία και άλλα κράτη, πάγωσαν την προμήθειά της με υπερσύγχρονα αεροσκάφη, υποβρύχια και πυράβλους. Όλες αυτές οι χώρες. Και μετά ο Καναδάς. Το ευνοϊκό περιβάλλον ήταν τέτοιο που ως διαπραγματευτής της πολιτικής μου ομάδας, ο Μαυρίδης ήταν της πολιτικής ομάδας στην οποία ανήκει, το ευνοϊκό περιβάλλον ήταν τέτοιο που ως διαπραγματευτής της πολιτικής μου ομάδας στην έκθεση του Ευρωκοινοβουλίου για την άμυνα και ασφάλεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης συμπεριέλαβα για πρώτη φορά την καταδίκη των τουρκικών παρανομιών με απαγόρευση πώλησης όπλων στην Τουρκία. Αντί να την έχουμε συνεχώς δρυμωγμένη, τώρα θα δείτε τι γίνεται παρακάτω. Έκτοτε, η μετάλλαξη στην Αθήνα υπήρξε ανεξήγητα ζημιογόνα. Καταρχάς,
Ο αξιόπιστος υπέξ προασπιστής των κυριαρχικών δικαιωμάτων στη βάση του διεθνούς δικαίου Νίκος Δένδιας αντικαταστάθηκε από τον Γιώργο Γεραπετρίτη, αιμονικό οπαδό του κατευνασμού, που για χάρη της υποτιθέμενης ειρήνης εξαφάνισε τα κυριαρχικά δικαιώματα. Στην Τουρκία, απέναντι στο Γεραπετρίτη, ανέλαβε ο αιμοβόρος Φιντάν, πρώην επικεφαλής της μυστικής υπηρεσίας Τουρκίας της ΜΙΤ, με σωρία φωνικών εγκλημάτων στην πλάτη του. Ένας φωνιάς είναι. Το φέρετε εδώ πέρα τον... Έτσι οι σοβαρές τουρκικές παρανομίες παρέμειναν αναλύωτες. Το τουρκολιβικό μνημόνιο μοιράζει την Ανατολική Μεσόγειο και είναι εκεί. Οι διεκδικήσεις στην ΑΟΣ, οι οποίες διεκδικήσεις στην Ανατολική Μεσόγειο δεν λαμβάνουν υπόψη την ύπαρξη της Κυπριακής Δημοκρατίας, είναι εκεί. Διακηρυγμένη απειλή για αιτία πολέμου στο Αιγαίο είναι εκεί. Κατά τα άλλα, εμείς συνεχίζουμε την πολιτική του κατευνασμού. Σε πολιτικό επίπεδο, με πρωτοβουλία της Αθήνας που σύρει και την Λευκοσία, ο νεοοθωμανικός επεκτατισμός πλαζάρεται ως μία διμερής διαφορά σε εισαγωγικά στο πλαίσιο της κανονικότητας, ενώ οι πωλήσεις στην Τουρκία υψηλής τεχνολογίας εξοπλισμών ξεκίνησαν με ραγδαία αύξηση και στοχεύουν την Ανατολική Μεσόγειο και ξεκίνησαν μετά την υποτιθέμενη εξομάλυνση στο σχέση με την Ελλάδα. Κρατήστε το αυτό. Εμείς τους εξοπλίζουμε δηλαδή. Παρεμπιπτόντως, ακούστε, σε ξένο ειδησιογραφικό ιστοχώρο περιγράφονταν οι τουρκικοί εξοπλισμοί και οι επιδιώξεις της Τουρκίας, καθώς παραδίπλα ήταν η δήλωση του Γεραπετρίτη για επαρκές επίπεδο εμπιστοσύνης με την Τουρκία. Αρέλα ψήμ και μισπάντης που λένε και στα ποντιακά. Σήμερα μετά με τον πόλεμο στην Ουκρανία και άλλο έναν πόλεμο στη Μέση Ανατολή, θα ήταν δυνατόν οι ΗΠΑ να διακινδυνεύσουν άλλον έναν πόλεμο που θα τεινάξει τον αέρα το ΝΑΤΟ? Κι όμως στο ελληνικό υπέξ και στο Ελιαμέπ αναζητούν νέες υποχωρήσεις στο όνομα της ειρήνης. Στην πραγματικότητα, ενώπιον της πλέον ευνοϊκής συγκυρίας δεκαετιών, προωθείται πολιτική αποδοχής του νεοοθωμανισμού ως κανονικότητας. Άρα, ο νεοοθωμανισμός ως κανονικότητα στις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Αυτός είναι ο τίτλος. Τι να πούμε τώρα, για πέστε μου. Αύριο έχουμε την τριμερή. Και επειδή λέγονται και αγούγονται διάφορα για τη διζωνική δικοινοτική, τώρα αυτό είναι ένα θέμα που γνωρίζουν, που είναι μόνο για τους βαθείς γνώστες του Κυπριακού. Χρεώνεται υποτιθέμενη συμφωνία του Μακάριου το 1977 με τον Ντεγκτά στον ΟΗΕ για διζωνική δικοινοτική. Και αυτή, λέει, εγκλώβησε την Κύπρο και μέχρι στιγμής αυτή τη θηλιά την έχουμε στο λαιμό και πηγαίνουμε που δεν τη δέχονται τώρα οι Τούρκοι. Αφού σου λέει πετύχαμε την αποδοχή από τους Έλληνες της Κύπρου, την Κυπριακή Δημοκρατία, πάμε στο επόμενο. 2 κράτη. Και το μεθεπόμενο όλη η Κύπρος τουρκική. Λέει λοιπόν ο Κουτσού, προσέξτε. Αναφέρεται σε ένα άρθρο του Νίκου Κατσουρίδη που είπε «Ένα αλαλούμ ξεκίνησε από την ώρα της συμφωνίας υψηλού επίπεδου Μακαρίου Ντεγκτά το 1977». Και απαντά ο Κουτσού. Ο Κουτσού είναι πρώην βουλευτής και ιδρυτής του κόμματος Ευρωκό. Δυστυχώς έπαθε ένα εγκεφαλικό άνθρωπος, να τον έχει ο Θεός καλά, και αποχώρησε από την πολιτική. Τεράστιος πολιτικός της σύγχρονης κυπριακής πραγματικότητας. Από εδώ αρχίζει πράγματι η σύγχυση, λέει ο Κουτσού. Χαρακτηρίζεται ως συμφωνία ένα κείμενο που δεν υπογράφηκε ποτέ από κανέναν και το οποίο μας είπε ο τότε Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ, Κουρτ Βαλτχάιμ, σε κείμενο προς το Συμβουλίο Ασφαλείας, αριθμός εισήγησης S12323, ημερομηνία 22 Απριλίου 1977, ότι αποτελεί ανακοίνωση, παράκληση προς οποιονδήποτε υποστηρίζει το αντίθετο. Ότι δηλαδή αυτό το κείμενο είναι συμφωνία να το δημοσιεύσει όπως και άλλα στοιχεία. Τότε από ποιους και πώς έγινε δεκτό ότι το κείμενο αποτελεί συμφωνία για τη Ζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία? Αυτά λοιπόν λέει, άρα ακυρώνει αυτή την υποτιθέμενη συμφωνία. Τώρα τι λέει άλλο?
λέει για το κείμενο του Γκάλο Πλάζα το 1964, ο οποίος τότε, γιατί και από τότε οι Τούρκοι ζητούσαν ζωνικές και δικοινοτικές, και είπε, προσέξτε τι είπε στην έκθεσή του: δεν μπορεί να υπάρξει στην Κύπρο λύση ομοσπονδίας, διότι αν αυτή η λύση βασιστεί στις κοινότητες, όπως πάνε να κάνουν τώρα αυτό το έγκλημα, τότε καταργείται η έννοια του πολίτη υπέρ της έννοιας της κοινότητας. Καταργείται η έννοια του πολίτη υπέρ της έννοιας της κοινότητας. Βεβαίως, η διασφάλιση των ανθρωπίνων και πολιτικών δικαιωμάτων είναι απαραίτητη σε όλους τους πολίτες, ανεξάρτητα από τη μορφή του κράτους. Λέει λοιπόν να μην προχωρήσουμε σε λύση η οποία θα είναι στην ουσία apartheid, θα απαγορεύει τους Ελληνοκύπριους να εγκαθίστανται μονίμως στο καντόνι, ας πούμε, τέλος πάντων, σε αυτό το, πώς θα το ονομάσω, το ομόσπονδο κρατήδιο το τουρκοκυπριακό, να έχουμε ένα ενιαίο κράτος όπου όλοι οι πολίτες, ανεξαρτήτως θρησκείας και εθνικότητας, θα απολαμβάνουν τα ίδια δικαιώματα, θα έχουν τα ίδια πολιτικά δικαιώματα, θα είναι διασφαλισμένα τα δικαιώματά τους και από την Κυπριακή Δημοκρατία και από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτή είναι η λύση, δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Αύριο λοιπόν, 15 Δεκάτου, ο Χριστοδουλίδης στην Κύπρο, και να δούμε εκεί τι θα συμβεί. Πριν από μια εβδομάδα ήταν εδώ ο Τζέφρι Πάγετ, πρώην πρέσβης των ΗΠΑ στην Ελλάδα. Είδε εδώ δικούς μας μεγάλους και τρανούς, και μετά τώρα είναι υφυπουργός για θέματα ενέργειας. Ενέργειας σε διεθνές επίπεδο στις ΗΠΑ. Και πήγε το Atlantic Council, το Ατλαντικό Συμβούλιο, είχε ένα συνέδριο για την ενέργεια, την ασφάλεια της ενέργειας, για την ενεργειακή ασφάλεια στην Κωνσταντινούπολη. Εκεί λοιπόν μίλησε ο Τούρκος Υπουργός Ενέργειας Αρπασλάν Μπαϊρακτάρ, ελληνόφωνος από την περιοχή της Τραπεζούντας, να τα λέμε αυτά, ο οποίος δήλωσε ότι η χώρα του στοχεύει στην ενίσχυση των συνεργασιών με γειτονικές χώρες όπως η Ελλάδα. Εδώ κουμπωνόμαστε. Τι είδους συνεργασίες θα είναι αυτές? Είτε η συνεργασία αφορά φυσικό αέριο και ηλεκτρική διασύνδεση, είτε θέματα Αιγαίου. Το πρώτο έχει κίνδυνο ασφάλειας, διότι αν έχουμε χτυπάμε ξύλο, αλλά κανείς δεν μπορεί να τα αποκλείσει, μια σύραξη, θα σου κλείσει το φυσικό αέριο που περνάει από εκεί προς τα δω. Και τότε τι θα κάνει η Ελλάδα? Και το άλλο, στο Αιγαίο, είναι η λεγόμενη συνδιαχείριση του Αιγαίου. Αυτό επιδιώκουν κάποιοι και εδώ στην Ελλάδα. Λέει λοιπόν, θα ήθελα να πω ότι εμείς ως Τουρκία είμαστε και θα είμαστε παρόντες σε ό,τι επενδύσεις πρέπει να γίνουν προς αυτήν την κατεύθυνση. Δηλαδή προς Ελλάδα και Βουλγαρία, συνεργασία Ελλάδα και Βουλγαρία. Πιστεύω ότι θα συμβάλλει σημαντικά τόσο στην ασφάλεια εφοδιασμού αυτής της περιοχής, όσο και στη διαφοροποίηση του φυσικού αερίου. Η τουρκική πλευρά θέλει να περάσει ένα ξεκάθαρο μήνυμα για την επιδίωξή της να παίξει πρωταγωνιστικό ρόλο στην ενεργειακή ασφάλεια της Ανατολικής Ευρώπης, Νότιο-Ανατολικής Ευρώπης, στέλνοντας ανοιχτά το δικό της στίγμα για αμοιβαία αποφελή συνεργασίες με γειτονικές χώρες, αλλά και για ενίσχυση των επενδύσεων στις ήδη υπάρχουσες. Εδώ λοιπόν η Τουρκία χωρίς την Ελλάδα και τη Βουλγαρία δεν μπορεί να γίνει κόμβος, από εδώ πρέπει να περάσει. Αν περάσει από εδώ λοιπόν, από τη Βουλγαρία και μετά στην Ελλάδα, τότε εμείς βάζουμε τα χεράκια μας και βγάζουμε τα ματάκια μας. Καθιστούμε την Τουρκία ενεργειακό κόμβο. Αυτό σημαίνει αναβάθμιση της θέσης της Τουρκίας. Θα την έχουν ανάγκη όλοι και θα την πληρώνουμε εμείς. Όποτε η Δύση έχει ανάγκη την Τουρκία, την πληρώνει η Ελλάδα. Στο ίδιο θέμα είμαστε πάλι τα τουρκοβαλκανικά. Να πούμε ότι αύριο συναντάται ο Έντι Ράμα με τον Σόλτς και επιδιώκει ενισχυμένη συμφωνία ελευθέρων συναλλαγών της Κεντρικής Ευρώπης για την περιοχή των Δυτικών Βαλκανίων. Να πούμε ότι αύριο ξεκινάνε και ενεργειακές διαπραγματεύσεις, μια τεράστια επιτυχία του κυρίου Γεραπετρίτη και της κυρίας Παπαδοπούλου. Τεράστια επιτυχία, σε εισαγωγικά φυσικά, διότι δεν έθεσαν κανέναν όρο. Παρεπιπτόντως, σαν σήμερα, η Αντάντ
έδωσε εντολή στην Ελλάδα, στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, να καταλάβει τη Βόρειο Ήπειρο για να προλάβει εκεί. Ήταν άλλη μία φορά που απελευθερώσαμε τη Βόρεια Ήπειρο και μετά την ξαναδώσαμε πίσω, γιατί αυτοί που κυβερνούν στην Αθήνα είναι ενεργούμενα συνήθως των φίλων μας. Τώρα, δήλωσε ότι θα είναι για 4η φορά υποψήφιος στις εκλογές του 2025 ο Ράμα. Το πρώτο καράβι από την Ιταλία στην Αλβανία πηγαίνει με πρόσφυγες. Το ρώτησαν αν θα κάνει μια αντίστοιχη συμφωνία με τη Γερμανία και είπε δεν έχουμε χωρητικότητα, αλλά ας ψάξει η Γερμανία έναν άλλο εταίρο για να τους φορτώνει τους δικούς τους μετανάστες. Λοιπόν, αυτά με τα τουρκοαλβανικά. Να πάμε να δούμε τώρα. Επίσης η Τουρκία διεκδικεί το ρόλο τώρα του διαμεσολαβητή και πάλι θέλει να κάνει ως το τέλος του έτους μία συνάντηση για την ειρήνη στην Ουκρανία με τη συμμετοχή της Ρωσίας. Θέλει δηλαδή να ξαναπαίξει τον διαμεσολαβητικό της ρόλο. Έστειλε ένα βάζο στον Πούτιν με αφορμή τα γενέθλιά του. Ζήτησε μάλιστα αυτό αναφέρει ο Ουσακόφ, ο σύμβουλος του Πούτιν. Ζήτησε το βάζο αυτό να το πάρει πριν τα γενέθλιά του ο Πούτιν, ώστε να το έχει στα χέρια του, να πάρει τηλέφωνο ο Ερντογάν να του πει τι ωραίο βάζο. Θα πάει στο Καζάν, είπαμε, στις 20-22 ο Ερντογάν, και υπάρχει πιθανότητα, λένε διπλωματικές πηγές ρωσικές στην Αυτεμπορική και στο Μιχάλη Ψήλο, ότι υπάρχει πιθανότητα να γίνει η έκπληξη και η Τουρκία, αν και υπέβαλε αίτηση για συμμετοχή στους BRICS εσχάτως, να γίνει δεκτή για πολιτικούς λόγους και θα είναι η πρώτη χώρα του ΝΑΤΟ που γίνεται μέλος στους BRICS. Να τη χαίρεστε. Ποιο τραγούδι είναι αυτό, να τη χαίρεστε την καινούργια σου αγάπη? Να τη χαίρεστε την παλιά σας αγάπη, εννοώ τους νατοικούς, οι οποίοι έβαλαν την Τουρκία στην Κύπρο και οι οποίοι πολλάκες και συχνάκες είτε κάνουν στραβά μάτια ή ενισχύουν την Τουρκία σε ζητήματα σε διεκδικήσεις της βάρος της Ελλάδας. Εντάξει. Από φτάκες και από μακράτερες και εκεί χορτάζουμε. Από φτάκες και από μακράτερες και εκεί χορτάζουμε. Η πιτάξα μη πίτα και τα λοιπόν μη πίτα. Όλα το πως έφαγα και καλά συνήψα. Όλα το πως έφαγα και καλά συνήψα. Χθες η ταξιαρχία Γκολάνη, μία από τις καλύτερες ταξιαρχίες του Ισραηλινού στρατού, 5 ταξιαρχίες έχει, εγκαταστάθηκε σε ένα κέντρο εκπαίδευσης που βρίσκεται στην Χάιφα. Και εκεί την ώρα του φαγητού, λοιπόν, στη βάση Μπινιαμίνα, εκεί την ώρα του φαγητού, ένα ιρανικής κατασκευής οπλισμένο μη επανδρωμένο αεροσκάφος της Χεσμολάχ έπεσε την ώρα της εστίασης το βράδυ του δείπνου μέσα του φαγητού. Δεν ξέρω αν ήταν δείπνο, την ώρα αυτή τη στιγμή δεν την έχω. Έπεσε λοιπόν στην ώρα του φαγητού στο εστιατόριο, σκότωσε 4 στρατιώτες 19 ετών εκπαιδευόμενους. Δεν ήταν της ταξιαρχίας Γκολάνη, εκπαιδευόμενους. Κυκλοφόρησαν και κάτι πληροφορίες, είδα και φωτογραφίες ότι σκοτώθηκε και ο Χέρτσι Χαλεβί. Ήταν μια επιχείρηση ψυχολογικού πολέμου αυτή. Δεν είναι έτσι. Ο άνθρωπος πήγε αμέσως στο στρατόπεδο, φωτογραφήθηκε και ευχήθηκε στους ανθρώπους
και είχαμε και 67 τραυματίες, από τους οποίους οι 8 ή 9 νοσηλεύονται σε κρίσιμη κατάσταση. Αυτή ήταν η σημαντικότερη απώλεια για τον Ισραηλινό στρατό από τότε που ξεκίνησε ο πόλεμος πέρσι τον Οκτώβριο με την εισβολή της Χαμάς. Μάλιστα λέγεται ότι ενώ το Ιράν εκτόξευσε 400 την πρώτη φορά και 200 πυράβλους στις 13 Απριλίου και 1 Οκτωβρίου 200 πυράβλους, ένα ντρόν αξίας 30-40.000 δολαρίων της Χεσμολάχ προκάλεσε πολύ μεγαλύτερη ζημιά από τους 200 πυράβλους. Ακούστε εδώ. Εάν δεν ξυπνήσει η Ελλάδα, τώρα αντιλαμβάνομαι υπάρχουν διάφορες διαδικασίες, δεν μπορείς από μια μέρα να τα κάνεις. Εάν δεν ξυπνήσει η Ελλάδα, θα βρεθούμε προ δυσάρεστων εκπλήξεων με το θέμα των μη επανδρομένων αεροσκαφών. Όταν μια υπερδύναμη στρατιωτική που είναι το Ισραήλ, και λέω υπερδύναμη, τεχνολογική υπερδύναμη, έχει τον σιδηρού θόλο, έχει υπερσύγχρονα ραντάρ, υπερσύγχρονα αντιπυραυλικά, αντιαεροπορικά, είναι και οι Αμερικανοί από σήμερα εκεί, και όταν τα τρυπάει όλα αυτά, γιατί δεν είναι μόνο αυτό, χτύπησαν και μία βάση του ναυτικού, η οποία ήταν θαλάσσιας επιτήρησης, ραντάρ. Εκεί στη Χάιφα τη χτύπησαν και αυτοί, αλλά όχι μόνο αυτό, πέρασαν δεκάδες ρουκέτες και μη επανδρομένα αεροσκάφη. Όταν λοιπόν είναι έτσι εκτεθειμένο το Ισραήλ, από το οποίο εμείς πήραμε και κάποια οπλικά συστήματα για αντι-drone, όταν δεν μπορεί να προφυλάξει τον εαυτό του, πώς θα προφυλάξουμε εμείς τα νησιά μας ή οποιοδήποτε άλλο στόχο? Διότι τώρα, ξέρετε, τα drone στην ουσία έχουν γίνει πύραυλοι. Άμα έχει ένα drone 1000 χιλιόμετρα εμβέλεια, πύραυλος είναι. Και έχει και μια κεφαλή 50 ή 100 κιλά, πύραυλος έγινε. Εδώ λοιπόν η απόδειξη αυτή πρέπει να χτυπήσει καμπανάκι στο ελληνικό Γενικό Επιτελείο Εθνικής Άμυνας και στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. Καμπανάκι. Ο Όστιν πήρε τηλέφωνο τον Ισραηλινό ομόλογο του, τον Γιώαβ Γκάλαντ, και του είπε συλληπιτήρια. Του τόνισε ότι οι ΗΠΑ θα μείνουν στο πλευρό του Ισραήλ. Είπαμε ότι είπαμε στην εισαγωγή μας ότι είναι ήδη μία μοίρα THAAD ή πυροβολαρχία, δεν ξέρω τι ακριβώς, στο Ισραήλ. Έρχεται και το Τρούμαν, το αεροπλανοφόρο, που σημαίνει ότι οι ΗΠΑ προετοιμάζονται για την απάντηση του Ιράν. Αν και υπάρχουν εν εξελίξει διπλωματικές διαδικασίες, φέρεται το Ιράν να έχει πει στις ΗΠΑ ότι εάν είναι οριοθετημένη η απάντηση του Ισραήλ, δεν θα ανταπαντήσει το Ιράν. Ας ελπίσουμε ότι θα επικρατήσει και στην μια πλευρά και στην άλλη πλευρά η λογική και η ψυχραιμία, για να μην μπούμε στον προθάλαμο ενός μεγάλου πολέμου. Λοιπόν, αυτά με το χτύπημα, διπλό χτύπημα και στη βάση όπου εδρεύει τα ταξιαρχία Γκολάνη, αλλά και στην βάση του πολεμικού ναυτικού του Ισραήλ. Φαίνεται ότι έχουμε και δηλώσεις από πλευράς Χεσμολάχ, θα τη διαβάσουμε μετά, με ευθείες απειλές. Λένε στον κόσμο: φύγετε, τη Χάιφα θα την κάνουμε σαν την Κυριά της Σιμώνα. Η Κυριά της Σιμώνα είναι μια πόλη έρημη, δεν κατοικεί σχεδόν κανένας τώρα. Η Χάιφα είναι η τρίτη μεγαλύτερη πόλη του Ισραήλ, έτσι. Άρα δεν εξοντώθηκε η Χεσμολάχ με τα αλλεπάλληλα χτυπήματα. Λοιπόν, να πάμε τώρα. Από χθες έχει γίνει γνωστό ότι οι ΗΠΑ ενδέχεται να αναπτύξουν το προηγμένο σύστημα αντιπυραυλικής άμυνας Terminal High Altitude Area Defense, THAAD, στο Ισραήλ. Σήμερα υπάρχει το Bloomberg, λέει ότι ήδη έχει καταφτάσει. Την είδηση μετέδωσε πρώτα η Wall Street Journal και είπαμε ότι στη συνέχεια ο ίδιος ο Αμερικανός πρόεδρος Τζο Μπάιντεν ανακοίνωσε ότι οι ΗΠΑ στέλνουν στο Ισραήλ το προηγμένο σύστημα αντιπυραυλικής άμυνας THAAD για να υπερασπιστούν το Ισραήλ.
το οποίο χειρίζεται ο Αμερικανικός στρατός στο Ισραήλ μετά τις πυραυλικές επιθέσεις στο Ιράν. Ο Αμερικανός Υπουργός Άμυνας Lloyd Austin εξουσιοδότησε την ανάπτυξη μιας συστοιχίας πυράβλων THAAD και μιας ομάδας στρατιωτικού προσωπικού των ΗΠΑ για να βοηθήσει την ενίσχυση της αεράμυνας του Ισραήλ. Τώρα, είπαμε σήμερα, το Bloomberg λέει ότι είναι ήδη εκεί η συστοιχία. Το κανάλι 14 το Ισραηλινό λέει η ανάπτυξη του αμερικανικού συστήματος THAAD εγείρει φόβους για πιθανή μεγάλη Ισραηλινή επίθεση η οποία μπορεί να απαιτήσει αναπόφευκτη απάντηση από το Ιράν. Εκτός από το αμυντικό σύστημα, μία δύναμη περίπου 100 Αμερικανών στρατιωτών θα φτάσει για να ενισχύσει το σύστημα. Το Ιράν προειδοποιεί τις ΗΠΑ να κρατήσουν τις στρατιωτικές τους δυνάμεις μακριά από το Ισραήλ. Η παραπάνω προειδοποίηση έγινε εμέσως από τον Υπουργό Εξωτερικών του Ιράν, Αμπάς Αραγτζή, μέσω ανάρτησης στο X. Στο μήνυμα ο Αραγτζή αναφέρεται στις ΗΠΑ που ενδεχομένως να στείλουν το σύστημα, το έστειλαν τελικά στο Ισραήλ. Οποιαδήποτε μετακίνηση ενός από τα συστήματα γνωστά ως THAAD στο Ισραήλ θα συνεπαγόταν την ανάπτυξη στρατιωτών για τη λειτουργία του πολύπλοκου συστήματος. Οι ΗΠΑ έχουν παραδώσει ποσότητα ρεκόρ όπλων στο Ισραήλ, αναφέρει στο μήνυμά του. Τώρα θέτουν επίσης σε κίνδυνο τις ζωές Αμερικανών στρατιωτών, αναπτύσσοντάς τους για το χειρισμό Αμερικανικών αντιπυραυλικών συστημάτων στο Ισραήλ. Ενώ έχουμε καταβάλει τεράστιες προσπάθειες τις τελευταίες μέρες για να περιορίσουμε έναν ολοκληρωτικό πόλεμο στην περιοχή μας, το λέω ξεκάθαρα ότι δεν έχουμε κόκκινες γραμμές στην υπεράσπιση του λαού και των συμφερόντων μας. Κόκκινες γραμμές δεν δέχονται από κανένα, δηλαδή θα χτυπήσουν τους Αμερικανούς, λέει. Έτοιμο να απαντήσει είναι το Ιράν σε οποιαδήποτε επίθεση στο Ισραήλ, σημειώνουν οι φρουροί της Επανάστασης. Συγκεκριμένα, ο διοικητής της αεροδιαστημικής δύναμης του Σώματος των Φρουρών της Επανάστασης, Αμίρ Αλί Χατζιζαντέχ, γνωστοποίησε ότι το Ιράν θα απαντήσει σε οποιαδήποτε Ισραηλινή ενέργεια κατά της Ιρανικής επικράτειας, όπως μετέδωσε το ημιεπίσημο πρακτορείο ειδήσεων Τασνίμ. Ο Ιρανός διοικητής προέβησε αυτές τις δηλώσεις, καθώς η Τεχεράνη αναμένει Ισραηλινά αντίπεινα για τις Ιρανικές πυραυλικές επιθέσεις της 1ης Οκτωβρίου. Εάν η απάντηση του Ισραήλ στην επίθεση του Ιράν της 1ης Οκτωβρίου είναι περιορισμένη, τότε το Ιράν θα θεωρήσει ότι αυτός ο γύρος ανταλλαγής πυρών μεταξύ των δύο κρατών έκλεισε, μετέδασε το πρακτορείο ειδήσεων Καν, ιρανικό. Το Καν υποστηρίζει ότι το παρασκηνιακό μήνυμα που στέλνει η Ισλαμική Δημοκρατία έχει ήδη διαβιβαστεί στο Ισραήλ. Μακάρι. Μπαμ και τέλος. Το Ιράν σταμάτησε τις έμεσες συνομιλίες με τις ΗΠΑ του Ομάν, που γινόταν στο Ομάν, καθώς οι εντάσεις παραμένουν υψηλές λόγω ενός πιθανού Ισραηλινού χτυπήματος αντιπίνων στην Τεχεράνη. Αναφέρει το Associated Press. Προς το παρόν, η διαδικασία του Μουσκάτ, πρωτεύουσα του Ομάν, έχει σταματήσει λόγω της ειδικής κατάστασης στην περιοχή, δήλωσε ο Υπουργός Εξωτερικών του Ιράν, Αμπάς Αράγτζη, στα ιρανικά κρατικά μέσα ενημέρωσης, ενώ βρισκόταν ακόμα στο Ομάν. Δεν βλέπουμε κανένα έδαφος για τις συνομιλίες μέχρι να μπορέσουμε να ξεπεράσουμε την τρέχουσα κρίση. Έχουμε μία σοβαρή ένταση. Εκτός από τους πυροβολισμούς που έγιναν εναντίον στρατιωτών της UNIFIL, της ειρηνευτικής δύναμης του ΟΗΕ, χθες ένα άρμα πήγε και γκρέμισε την πύλη ενός στρατοπέδου. Εκεί έχουμε πάλι δηλώσεις και από τη μια πλευρά και από την άλλη. Το Ιράν ζητάει από τον ΟΗΕ να αποσύρει τις ειρηνευτικές δυνάμεις. Οι Ιρλανδοί και η Γκάνα αρνούνται να φύγουν, οι άλλοι έφυγαν νομίζω, και πιθανόν θέλουν να καταλάβουν την περιοχή και δεν θέλουν να κάνουν κατοχή για ένα διάστημα εννοώ, και δεν θέλουν εκεί τους. Υπουργός Εξωτερικών της Ιρλανδίας. Το Ισραήλ εργάζεται τώρα για να υπονομεύσει τον ΟΗΕ και τις ειρηνευτικές του δυνάμεις. Η Ιρλανδία κρατάει μια σκληρή στάση. Ο Ερυθρός Σταυρός του Λιβάνου αναφέρει ότι μαχητικά το Ισραήλ έπληξαν σήμερα για πρώτη φορά από την έναρξη των επιχειρήσεων στη χώρα και το βόρειο τμήμα του Ισραήλ, όχι μόνο στο νότιο, και εκεί χτύπησαν ένα χωριό που έχει και κοινότητα μαρονιτών χριστιανών. Ο Ισπανός Πρωθυπουργός Πέδρο Σάντσεθ προέτρεψε τα άλλα μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης να ανταποκριθούν στο αίτημα της Μαδρίτης και της Ιρλανδίας
να αναστείλουν τη Συμφωνία Ελευθέρων Συναλλαγών της Ένωσης με το Ισραήλ με αφορμή τις ενέργειες του Ισραήλ στη Γάζα και στο Λίβανο. Η Ιρακινή αντίσταση χτύπησε 2 στόχους στην κοιλάδα του Ιορδάνη, πάλι με μη επανδρομένα αεροσκάφη. Το Ιράκ μπαίνει σταδιακά στο παιχνίδι. Είχαμε τη Χεσβολάχ, είχαμε τη Χαμάς, είχαμε το Χούθι, μπαίνει και το Ιράκ. Η βάση που χτύπησε του ναυτικού η Χεσβολάχ είναι η βάση Στέλλα Μάρης. Το Ισραήλ ετοιμάζεται να εξαπολύσει ισχυρή επίθεση κατά της Χεσβολάχ ως απάντηση στην χθεσινή επίθεση στην βάση Μπινιαμίγια στην ταξιαρχία Γκολάνη. Ανακοίνωση έκκληση της Χεσβολάχ στο Ισραήλ. Οι συνεχιζόμενες επιθέσεις εναντίον του λαού μας θα κάνουν τη Χάιβα να μοιάζει με την Κυριά Σιμώνα με τους πυράβλους και τα ντρόν μας. Ο εχθρός νόμιζε ότι δεν θα μπορούσαμε να πραγματοποιήσουμε την απειλή μας αφού δολοφόνησε τους ηγέτες μας. Εάν ο εχθρός επιμείνει, αυτό που συνέβη τις τελευταίες 24 ώρες είναι μόνο η αρχή. Είπαμε, ο Λόιτ μίλησε με τον Γκάλαντ και του είπε συλληπιτήρια, του είπε σου στέλνω και το αντιπυραυλικό. Η Υπηρεσία Εσωτερικής Ασφάλειας του Ισραήλ ισχυρίζεται ότι 2 Ισραηλινοί προσλήφθηκαν από τις Ιρανικές αρχές για να στρατολογήθηκαν για να εξοντώσουν υψηλόβαθμο αξιωματούχο του Ισραήλ με αντάλλαγμα χρήματα. Γάλλος Υπουργός Εξωτερικών. Είμαστε στην πρώτη γραμμή για να εμποδίσουμε το Ιράν να αποκτήσει πυρηνικά όπλα. Γάλλος Υπουργός Εξωτερικών. Ζητάμε μια διεθνή διάσκεψη στις 24 Οκτωβρίου στο Παρίσι για να στηριχθεί ο Λίβανος. Ο Λίβανος ήταν προτεκτοράτο της Γαλλίας μετά τη Συμφωνία Σάιξ-Πικό. Ο Υπουργός Εξωτερικών του Ιράκ. Είναι απαράδεκτο για το Ισραήλ να χρησιμοποιεί τον Ιρακινό εναέριο χώρο ως διάδρομο πιθανό για την επίθεση. Επίσης, ο Γάλλος πρόεδρος Εμμανουέλ Μακρόν ζήτησε σήμερα από τον Ιρανό ομόλογό του να υποστηρίξει μια γενική αποκλιμάκωση στη λωρίδα της Γάζας και στο Λίβανο, όπου η Χεσβολάχ και το Ισραήλ συνεχίζουν το μεταξύ τους πόλεμο. Κατά τη διάρκεια της συνομιλίας με τον Πεζεσκιάν, ο Μακρόν υπογράμμισε την ευθύνη του Ιράν να υποστηρίξει μια γενική αποκλιμάκωση και να χρησιμοποιήσει την επιρροή του προς αυτή την κατεύθυνση σε αποσταθεροποιητικούς παράγοντες που έχουν τη στήριξή του. Ανέφερε το Συμβούλιο, το Μέγαρο των Ηλυσίων. Η Τζαμπάλια στο στόχαστρο του Ισραηλινού στρατού, η οποία είναι Τζαμπάλια, είναι καταβλισμός προσφύγων στο βόρειο, στην βόρεια Γάζα. Έξεργος ημέρα και ο Στάθιον εντάμαν με τον εγγονόνατ εδέβαν στο καφενείον τη χωρή. Ο Χάμπον ο καβετσής αμάν έτρεξε να καλωσορίζατς. «Ω, καλώς το Στάθιον το Ιωσμάν με το παλικάρ τεγκόνιτ. Ντο θα μπίνετε να φέρω σας». «Καλώς έβρασας, Χάμπο, γιατί με πίσω έναν καηδέν χωρίς εκέρ, για το έχω ζάχαρον». Επεκεί εκλώστην και ρωτά τον εγγονόνατ. «Πουλόπομ, εσύ ντο θα πίντς». «Εμεν πίσον έναν φρέντο καπουτσίνο, σύρω να πάν και κανέλαν, κι άλλο έμνοστο ναείνετε». Εκλώστεν ο Στάθιον και πειράστην γκόνατ. «Όλαν, για μίσετε και στο χωρίον εσουν φρέντον καπουτσίνων». Α τότε ο Χάμπον ο καβετσής ετσάιξεν ο λίγο χολιασμένος. «Ναι πρε, πως και έχουμε φρέντο, και φρέντο έχουμε και καπουτσίνο πα έχουμε. Και ίμπιος θέλα δε βάζ και να νίονταν ντομάτιατ και ναείνετε άνθρωπος, ποντιακή γνώμη πα έχουμε».
Να δούμε τι γίνεται στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Δεν βλέπουμε τη στιγμή... όχι, στις ΗΠΑ της Αμερικής το έχουμε πει ότι ο Αράξη ακύρωσε τις συνομιλίες. Πάμε να δούμε τώρα. Οι ΗΠΑ στέλνουν πρωτοφανείς ποσότητες όπλων στο Ισραηλινό καθεστώς. Τώρα οι ΗΠΑ διακινδυνεύουν τα στρατεύματά τους, στέλνοντάς τα να στοχοποιήσουν πυραυλικά, να χειριστούν πυραυλικά συστήματα στο Ισραήλ. Αν και καταβάλαμε μεγάλες προσπάθειες στις τελευταίες ημέρες για να περιορίσουμε έναν πόλεμο πλήρους κλίμακας στην περιοχή, ξεκαθαρίζω ότι εμείς θα κάνουμε τα πάντα για να προστατεύσουμε τη χώρα μας. Ο Biden τελικώς την Παρασκευή που έρχεται πηγαίνει στο Βερολίνο. Ακύρωσε την προηγούμενη επειδή ήταν σε εξέλιξη ο τυφώνας, ο κυκλώνας Μίλτον. Το Spiegel ανέφερε την ημερομηνία. Οι πηγές δήλωσαν ότι η επίσκεψη Biden δεν θα έχει το χαρακτήρα μιας επίσημης επίσκεψης, αλλά θα απλοποιηθεί στο επίπεδο των κοινών συναντήσεων εργασίας. Συνέλαβαν έναν 49χρονο άνδρα προχθές Σάββατο, ο οποίος εμφανίστηκε ως ύποπτος για να επιτεθεί κοντά στο χώρο που έκανε εκδήλωση στην Κοατσέλα ο Τραμπ, ως ύποπτος για τρίτη απόπειρα δολοφονίας. Τραμπ, χειρότερη από Ρωσία και Κίνα είναι οι παράφρονες της άκρας αριστεράς. Πρότεινε ενεργοποίηση της Εθνοφρονάς ή και του στρατού την ημέρα των εκλογών, εάν παραστεί ανάγκη να αντιμετωπιστεί ένα πιθανό χάος. Για εχθρούς εκ των έσω που είναι χειρότεροι από την Κίνα και τη Ρωσία έκανε λόγο ο Τραμπ σε συνέντευξή του. Πάντα έλεγα ότι έχουμε δύο εχθρούς, είπε ο Τραμπ στο Fox News. Έχουμε τον εξωτερικό εχθρό και μετά έχουμε και τον εχθρό από μέσα. Και ο εχθρός από μέσα, κατά τη γνώμη μου, είναι πιο επικίνδυνος από την Κίνα, τη Ρωσία και όλες αυτές τις χώρες. Τώρα, απορρίπτοντας τις ανησυχίες του Biden ότι η ημέρα των εκλογών ίσως και να μην είναι τόσο ειρηνική, ο Τραμπ είπε: το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι ο εχθρός εκ των έσω. Ούτε καν οι άνθρωποι που εισβάλλουν στη χώρα μας και την καταστρέφουν. Νομίζω ότι το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι αυτοί οι άνθρωποι από μέσα. Έχουμε μερικούς πολύ κακούς ανθρώπους. Έχουμε κάποιους άρρωστους, παράφρονες, ακροαριστερούς. Και νομίζω ότι αυτό θα μπορούσε να αντιμετωπιστεί πολύ εύκολα, αν χρειαστεί από την Εθνική Φρονά ή αν είναι πραγματικά απαραίτητο ακόμα και από το στρατό. Δεν μπορούν να το αφήσουν να συμβεί. Τώρα, ένα σαφές μήνυμα για την έκβαση των Αμερικανικών εκλογών δόθηκε εσχάτως στη ΣΥΠΑ. Χιλιάδες κόσμοι προσήλθαν στο συνεργειακό κέντρο Bayfront για να ακούσουν τον Τραμπ. Εκατοντάδες άλλοι συγκεντρώθηκαν απ' έξω. Και για ποιο λόγο? Διότι υπάρχει η κομιτεία Έρη στην Πενσιλβάνια, που αυτή, όποιος κερδίζει αυτή την πολιτεία, εκλέγεται πρόεδρος. Και εκεί πήγε την τελευταία φορά που εκλέχθηκε ο Biden την κέρδισε με μόλις 1.417 ψήφους. Νομίζω έχει περίπου 200.000 κατοίκους. Επίσης ο Τραμπ, μιλώντας στο Fox News, είπε ότι ο Σουλεϊμάνι ήταν ένας πολύ σπουδαίος άνθρωπος, αλλά διέταξαν να το σκοτώσουν γιατί απειλούσε τα στρατεύματά μας. Ήταν ένας μεγάλος στρατηγός του Ιράν. Μια στο καρφί και μια στο πέταλο λέγεται αυτό. Οι ΗΠΑ είναι έτοιμες για συνομιλίες με τη Ρωσία, την Κίνα και τη Βόρεια Κορέα για τη μείωση των πυρηνικών όπλων, δήλωσε ο Biden. Σύμφωνα με τον ίδιο, όλες οι χώρες θα πρέπει να προσπαθήσουν να εγκαταλείψουν πλήρως τα πυρηνικά όπλα. Οι ΗΠΑ είναι έτοιμες να προχωρήσουν σε διάλογο χωρίς προϋποθέσεις, είπε ο Αμερικανός Πρόεδρος. Λοιπόν, τι να σας πω τώρα, έχω στα χέρια μου 10 δημοσκοπήσεις. Θα πω μόνο 2-3. Δημοσκόπηση του ABC Ipsos. 50-48 υπέρ της Χάρις. Όμως τον προηγούμενο μήνα, πάλι από την ίδια ομάδα, είχε 6 μονάδες μπροστά. Μειώνει την ψαλίδα ο Τραμπ. Άλλη δημοσκόπηση, CBS YouGov. 51-48. Πάλι η Χάρις μπροστά. Το Σεπτέμβριο ήταν 4 μονάδες, τώρα είναι 3. Σφυγομέτρηση του NBC. Ισοπαλία 48-48, ενώ τον περασμένο μήνα ήταν 49-44 υπέρ της Χάρις. Και τώρα είναι 48-48. Οι αιτίες που
έχει κόψει ταχύτητα η Χάρις και ανεβαίνει ο Τραμπ. Είναι η ατζέντα της δημοκρατικής υποψηφίας δεν είναι πιστική. Υπάρχουν πολλές αμφιβολίες για το οικονομικό της πρόγραμμα, αλλά και για τη μετανάστευση. Ενώ, λέει, οι προβλέψεις για τον πληθωρισμό είναι πτωτικές, οι τιμές παραμένουν εξαιρετικά υψηλές και αυτό επηρεάζει τους ψηφοφόρους. Επίσης, χαμηλή υποστήριξη από τους Αφροαμερικανούς. Και λέει, και στους άνδρες έχει 51-40 προηγείται ο Τραμπ μεταξύ των ανδρών ψηφοφόρων. Και αυτό είναι ένα πλεονέκτημα. Δημοσκοπήσεις της USA Today και του Suffolk University, το ένα πανεπιστήμιο που έκανε μεταπτυχιακό ο Σταύρος, λέει ότι στην Αριζόνα η Χάρις, που είναι μια κρίσιμη πολιτεία, έχει δυσκολία να πείσει το ισπανόφωνο εκλογικό σώμα να στηρίξει τους δημοκρατικούς. Ειδικά στην ηλικία 35-49, ο Τραμπ προηγείται 20% της Χάρις. Ποια άλλα έχω τώρα? Τέλος πάντων, λέει ότι σε δημοσκόπηση του Real Clear Politics και του Sky News, ο Τραμπ όχι μόνο ανακάμπτει, αλλά και προηγείται σαφώς σε 6 από τις 7 αμφίροπες πολιτείες που ιστορικά κρίνουν το αποτέλεσμα. Και υπάρχει Green LA στο επιτελείο της Κάμαλα Χάρις, γιατί δεν τραβάει. Ο Τραμπ είπε ότι μόλις εκλεγώ θα προσλάβω 10.000 συνοριοφύλακες για να περιορίσω την παράνομη μετανάστευση. Η υποψήφια των Δημοκρατικών για την Αμερικανική Προεδρία, Κάμαλα Χάρις, παρουσίασε σήμερα νέες προτάσεις για να προσελκύσει τους Αφροαμερικανούς. Η απειλή μιας απόπειρας δολοφονίας του Τραμπ, άλλης μιας απόπειρας, δεν πρέπει να αναζητηθεί στο Ιράν, αλλά μεταξύ των ίδιων των Δημοκρατικών και των φιλοουκρανών ακτιβιστών που έχουν γαλοχήσει οι ίδιοι Αμερικανοί, είπε ο Δημήτρη Μετβέντεφ. Κοινές αεροπορικές επιδρομές. Χθες είπαμε ότι ένα Αντόνοφ χθες και προχθές έκανε χαρτογράφηση των στόχων στο Ιντλίμπ. Σήμερα τους κοπάνησαν με κοινή αεροπορική επιχείρηση οι Ρώσοι και οι Σύριοι. Λοιπόν, συριακά βομβαρδιστικά Σουχόι 24 και ρωσικά μαχητικά Σουχόι 34 έκαναν 20 αεροπορικές επιδρομές. Επίσης, σήμερα έγινε δεκτός στο Πεκίνο ο Υπουργός Άμυνας της Ρωσίας, Αντρέι Μπελούσοφ. Αυτό εκτιμώ ότι έχει να κάνει με το Ιράν και την Μέση Ανατολή. 30.415 άνθρωποι συμπεριλαμβανομένων 8.000 παιδιών απομακρύνθηκαν από ρωσικές περιφέρειες κοντά στα σύνορα με την Ουκρανία λόγω προσβολών. Η Κίνα ανακοίνωσε σήμερα Δευτέρα ότι ξεκινά μεγάλη στρατιωτική άσκηση κοντά στην Ταϊβάν. Τι κοντά? Γύρω-γύρω. Και λέγεται ότι αυτή η άσκηση είναι σχέδια κατάληψης και ελέγχου ολόκληρης της Ταϊβάν. Μεγάλο θέμα και αυτό. Και η Ταϊβάν δημοσιοποίησε ένα βίντεο που τράβηξε ένα F-16 την ώρα που στοχοποίησε ένα J-15 της Κινέζικης Πολεμικής Αεροπορίας. Λοιπόν, αυτά είπαμε σιγά σιγά. Μου είπαν συνάδελφοι από το στρατό, θα τα κάνεις, λέει, τα βίντεο μία εκπαιδευτική ώρα του στρατού, 45 λεπτά. Θα προσπαθήσουμε λοιπόν να δίνουμε πυκνή πληροφορία στους φίλους μας. Λοιπόν, αυτά για απόψε, να είστε όλες και όλοι καλά και προπάντων υγιείς, και ξέρω τι σας λέω. Γεια σας. Οι ανώτεροι αξιωματούχοι των μυστικών υπηρεσιών ανέκριναν τον ταγματάρχη για τις συνθήκες κάτω από τις οποίες κατόρθωσαν οι Κενιάτες πράκτορες να απαγάγουν τον Κούρδο ηγέτη και τελικά να βρεθεί στα χέρια της ΜΙΤ και στα κελιά του νησιού Ήμραλη.